Έναν ωραίο πρωινό, λίγο πρωτού να φέξει, θωρώ πας στο ρολόι μου και κόντευκεν τις 6. Εδίκλεισα στον ουρανό και έκαμα το σταυρό μου και παρακάλουν τον Θεό να πάντα στο πλευρό μου. Σκέφτηκα στο ψάρεμα να πάω λίγη ώρα και δίχως καθυστέρηση να άρπαξα τη μοτόρα. Σε έναν καρτόν έφτασα στον προορισμό μου και σκέφτηκα από μέσα μου να κόψω το θυμό μου. Ή να μου κάνουν τα φτωχά και εγώ να τα πειράξω, μα πάλι που το σκέφτομαι για τον κόσμο να εγώ να αλλάξω. Άρπαξα το δίχτυ μου και βούτυσα στον πάτο και έριξα με το βλέμμα μου αν έχει ψάρκα κάτω. Σε μια βαλού ανέτυχε για 5-6 ψάρκα και έζωσα το δίχτυ μου που κάτω από τη βάρκα. Που τα 5-6 που ζώσα επιάστηκαν το ένα και άκουσα το που φώναζε «Ξαπόλαμε και εμένα». Ξαπόλαμε το άτυχο, τα άλλα να ανταμώσω και έχουν την ανάγκη μου ώσπου να τα αναγιώσω. Είμαστε οικογένεια εμείς του τα 5-6 και ευκάλαμε περίπατον το πιο μιτσί να παίξει. Άφησα το ελεύθερο, άφησα το να ζήσει και η υπόσχεση μου έδωσε πως θα με βοηθήσει σε κάποια δύσκολη στιγμή για να με ευχαριστήσει. Επέρασε πολύ καιρός που έζωσα το ψάρι και έπια τη βάρκα μου και πια παραγάδι. Επία μέσα στα βαθιά να ρίξω παραγάδι, μα έπιαναν από πια και θα υπήρχα τώρα πια, θα ήμουν στον άδει. Εβόλιαξε η βάρκα μου και πέπλε από πάνω. Μα όμως εξαντλήθηκα και είπουν να πεθάνω. Μα όμως εκείνη τη στιγμή εξέβηκε το ψάρι και είπεν κρατήσου στο κορμί και ένα αδερφίνι με ορμή να έρθει να σε πάρει. Τον όρκον, την υπόσχεση την κράτησα για σένα γιατί αφαιρτήκε και σου πολλά καλά σε μένα. Τον όρκον, την υπόσχεση πρέπει να την τηρείτε και η πίστης πάντα να γερεί να την ακολουθείτε. Και όποιος που σας βοήθησε και καθαρή καρκιά του και τούτος καθοδήγησε σε τούτον τα παιδιά του και τούτος άμα χρειαστεί και αν κάπου κινδυνεύσει ψάρι θα παρουσιαστεί για να τον προστατέψει.